Καλημέρα παλικάρια, καλημέρα στην τρελοπαρέα. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς φτιάχνουμε ένα ωραίο καφέ εδώ στην Αγγλία. Τον καφέ του Έλληνα μετανάστη. Βλαχογιάννη, κοίτα να μαθαίνεις. Μποζατζίδι, κοίτα να τα θυμάσαι να γυρίσεις γρήγορα. Λοιπόν, φρέσκο, μπόλικο, άφθονο νεράκι. Νούμερο 1, βασική προϋπόθεση. Ακόμα πιο βασική προϋπόθεση, εργαλείο μετανάστευσης, ηλεκτρικό μπρίκι και έχουμε ελληνικό καφεδάκι, μαύρη ζάχαρη, παίρνουμε ένα ωραίο κουταλάκι, σεξι, βάζουμε έτσι μια καλή αντρική κουταλιά μέσα, παπ, ανοίγουμε, το easy καλημέρα. Η μερεντούλα εδώ από τον Guildford εχθές για να σας λυθεί η απορία. Και συνεχίζουμε λίγο ζαχαρίτσα. Και αρχίζει και ζεσταίνει και το νερό στο μάτι μέσα. Οπότε κλείνουμε τα δοχιάκια μας. Εδώ τα έχουμε όλα, καφέδες, τα πάντα, χτυπητήρι, φραπέ για το καλοκαίρι που έρχεται. Εδώ, τσάι. Όσο ζεσταίνει το νερό, σπάμε λίγο τους κόκκους του καφέ. Σιγά σιγά. Ανακατεύουμε σιγά σιγά και σταθερά. Και αυτή είναι η ελληνική παράδοση. Ούτε φραπουτσίνο, ούτε καπουτσίνο, ούτε εσπρέσα, ούτε μόκες, ούτε τίποτα. Ούτε λάτε μακιάτο, ούτε μαψάτο, ούτε τίποτα. Ελληνικός παραδοσιακός καφές. Και τώρα ίσως να ακούτε και από το μπρίκι τον ήχο του νερού που ζεσταίνεται. Και στριφογυριστός καφές μερακλίδικος, έτσι. Προετοιμάζουμε κούπα ωραία μεγάλη. Εδώ από τα πράγματά μας. Πάρουμε μια ωραία κούπα. Με μπλε χρώμα ελληνικό. Βάζουμε στην αρχή μπόλικο ζεστό νερό λίγο να ζεσταθεί η κούπα. Να μην μας κρυώσει τον καφέ γρήγορα. Παρακολουθούμε και τον καφέ εδώ μην ξεχυλήσει. Από τον ήχο που ακούω είναι σχεδόν έτοιμος. Και κλείνω το κουμπί πλέον. Γιατί βλέπω έχει αρχίσει και φουσκώνει. Τώρα αφήνω λίγα δευτερόλεπτα. Νάτος. Ξεχυλίζει από υπερηφάνεια. Η κουπίτσα μας εδώ έχει ζεσταθεί καλά. Είναι μπόλικο καυτό νερό. Και ξεκινάμε εδώ τη μερακλίδικη προετοιμασία. Μαλακίες. Βασικά έπρεπε να γυρίσω την κούπα στα πλάγια, αλλά δεν πειράζει. Κρατάω τώρα το κινητό. Και αυτό είναι ένας πολύ ωραίος ελληνικός καφές. Φτιαγμένος από τα χεράκια τα δικά σας. Ευχαριστώ.